Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Θέλω να στείλω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους μου σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθείτε και από τόσο πολύ μακριά. Και επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ που μου γράφετε και από ποια χώρα με παρακολουθείτε, γιατί μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως εδώ κάνουμε γενικά ανοίγματα. Περνάμε την ώρα μας, έχουμε δημιουργήσει μια υπέροχη ενεργειακή παρέα, σας νιώθω πραγματικά και μέχρι εκεί, δηλαδή τι εννοώ, δεν μπορούμε εδώ να λύσουμε προβλήματα. Εδώ λέμε κάποια πράγματα, έτσι περνάμε την ώρα μας, καμιά φορά κάνουμε και πλάκα, άλλες φορές είμαστε πιο σοβαροί και σίγουρα είναι γενικά ανοίγματα και δεν θέλω να τα παίρνετε επί προσωπικού. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η εξέλιξη σε ένα θέμα που σε καίει. Ο καθένας από εσάς, η καθεμία από εσάς θα σκεφτείτε ότι σας καίει. Και αν σας καίει κιόλας. Έτσι. Και εμείς εδώ θα δούμε τις εξελίξεις. Λοιπόν, επιλέγετε αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη, πορτοκαλί ασβεστίτη. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι εξέλιξη θα έχει το θέμα που σε καίει. Πόσο στεναχωριέμαι όταν ανοίγω τέτοιες κάρτες. Λοιπόν, και ιδιαιτέρως δηλαδή όταν είναι κάρτα βάσης, που σημαίνει ότι κάποιους από εσάς, κάποιες σας αφορά αυτή η κάρτα. Είναι αυτό που νιώθετε, γι' αυτό στεναχωριέμαι. Έχουμε λοιπόν εδώ μία κάρτα που έχει πολύ βαρύ συναίσθημα, έχει θλίψη, έχει στεναχώρια, έχει αυτό το της προδοσίας, να νιώθετε προδομένες, προδομένοι. Δύσκολη κάρτα. Είναι αυτό που λέμε είμαι στα πατώματα. Το πάρα πολύ θετικό βέβαια είναι ότι είναι δεκάρι και ο κύκλος αυτός του πόνου θα κλείσει και αυτό είναι το πάρα πολύ όμορφο και το πολύ σημαντικό μήνυμα που στέλνει αυτή η κάρτα. Γιατί σίγουρα για να νιώσει κανείς έτσι, αυτό έχει γίνει, έχει προκληθεί από κάποιον άνθρωπο τον οποίον τον έχει αγαπήσει, τον έχει εμπιστευτεί, έχει πιστέψει ότι είναι ο άνθρωπός του. Αλλά δυστυχώς δεν εξελίχθηκε έτσι η κατάσταση. Και πολύ πιθανόν λοιπόν, για να έρθουμε και στο θέμα μας, είναι αυτό το θέμα να σας καίει. Αν έχει κλείσει οριστικά αυτή η σχέση, ο κύκλος αυτός, ή αν θα ανοίξει και πάλι. Τολμώ να κάνω και τέτοιες έτσι προβλέψεις και αν έχετε την καλοσύνη και όσοι έχετε και όσοι θέλετε, μπορείτε να μου γράψετε στα σχόλια αν όντως συνδέεστε με αυτή την κάρτα.
Δεύτερη καρτούλα εδώ έχουμε μεγάλη αρκάνα, έχουμε την εγκράτεια, η οποία μπορεί να δηλώνει ότι αυτή η ιστορία ήταν μια ιστορία που είχε κάποιες δυσκολίες, δηλαδή υπήρχαν κάποια στοιχεία ατέριαστα μεταξύ τους. Δηλαδή, κοιτάξτε εδώ, η κοπέλα αυτή προσπαθεί να αναμίξει τη φωτιά με το νερό. Και η φωτιά με το νερό, όπως ξέρετε πολύ καλά, δεν αναμειγνύονται. Έχει λοιπόν πιθανότατα είχε η σχέση αυτή κάποια τέτοια σοβαρά θέματα και από την άλλη επίσης είναι πολύ πιθανόν εσείς να έχετε αποφασίσει ότι θα κάνετε υπομονή και θα περιμένετε να δείτε μήπως υπάρξει θετική εξέλιξη. Wow! Εδώ έχουμε αυτόν τον πρίγκιπα, αυτόν τον υπότη που έρχεται καβάλα στο άλογο του να προσφέρει τη γεμάτη κούπα του. Αγάπη και έρωτας και ερωτική εξομολόγηση και πρόσκληση να βγείτε έξω κλπ. Τώρα δεν ξέρω αν αυτό αφορά το συναίσθημα το δικό σας, το οποίο ξεχυλίζει. Εδώ έχουμε το ζώδιο των Ιχθύων. Ξεχυλίζει πραγματικά το συναίσθημά σας ή αν αφορά την άλλη πλευρά. Θα το δούμε στην εξέλιξή του. Γιατί μπορεί να είναι το δικό σας το συναίσθημα εδώ. Και όντως είναι το δικό σας το συναίσθημα, αγαπημένες και αγαπημένοι, και δεν είναι της άλλης πλευράς. Έχω ανοίξει αρκετά δύσκολες κάρτες για την άλλη πλευρά. Μπορώ να σας πω ότι εγώ θεωρώ, με την ευθύνη που μπορεί να φέρω σε ένα γενικό άνοιγμα, ότι αυτή η ιστορία δεν βλέπω να έχει μία εξέλιξη θετική. Έχω τον υπότι πεντάκτηνο, αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Έχω και την κάρτα του διαβόλου, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώκερο. Τώρα, ο υπότης πεντάκτηνο είναι ο πιο αργός από όλους τους υπότες. Επίσης να ξέρετε ότι επειδή τα πεντάκτηνα συνδέονται πάρα πολύ με τα οικονομικό τέτοια, η δράση του συνήθως ενεργοποιείται από οικονομικά ερεθίσματα. Είναι σημαντικά δηλαδή τα οικονομικά, έτσι είναι ένας γνώμονας στη ζωή του. Έχω και τις δύο κάρτες που μπορεί να δηλώνουν τον κατ' επιλογήν εργένη. Αλλά η γενικότερη αίσθησή μου είναι ότι δεν ξέρει τι θέλει αυτός ο άνθρωπος, γιατί έχω και την κάρτα που μου λέει ότι μπορεί να σας παρακολουθεί. Γι' αυτό λέω δεν ξέρει τι θέλει. Καθώς επίσης και ότι προσπαθεί να κρατήσει κάποιες ισορροπίες. Η κάρτα του διαβόλου βέβαια, η οποία είναι πιο βαριά από όλες όσες έχουμε εδώ, δηλώνει τον άνθρωπο που μπορεί να είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση από την οποία θεωρεί ότι δεν μπορεί να ξεφύγει, αλλά μπορεί να δηλώνει τον απόλυτα χειριστικό άνθρωπο, ακόμα και τον Νάρκισσο. Και εκεί είναι μονοπάτια δύσβατα, από τα οποία πολύ δύσκολα κάποιος μπορεί να ξεφύγει που έχει εμπλακεί σε σχέση με έναν Νάρκισσο. Εάν η σχέση αυτή έχει πολλά πηγενέλα, εάν νιώθετε μέσα σας κάτι περίεργο, ότι δηλαδή νιώθετε ότι κάτι δεν πάει καλά και απ' την άλλη σας έλκει μαγνητικά, δυστυχώς είναι αυτή η περίπτωση. Μυστικά και αδιέξοδα και περίεργες καταστάσεις, παιδιά.
Το δαχτυλίδι εδώ μέσα σε μια τέτοια κατάσταση δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει, μπορεί να είναι η δική σας βέβαια επιθυμία. Μπορεί να είναι η δική σας επιθυμία. Θα δούμε τώρα. Μάλιστα. Προφανώς είναι η δική σας επιθυμία, αγαπημένες και αγαπημένοι. Γιατί 3 στα 3 εδώ έχω κάρτες οι οποίες δεν μας αφήνουν κανένα περιθώριο, ούτως ώστε αυτή η ιστορία που σας απασχολεί να έχει μια θετική εξέλιξη. Μη ισορροπημένη σχέση, εσείς δίνατε και ο άλλος, οι άλλοι παίρναν. Αυτό από μόνο του είναι πάρα πολύ προβληματικό, γιατί δημιουργεί μία σχέση χωρίς ισορροπίες, ο άλλος μας παίρνει ως δεδομένους, χάνει και την εκτίμησή του και φυσικά δεν είναι ποτέ δυνατόν μία τέτοια ιστορία να έχει μία θετική κατάληξη. Φαίνεται σαν ο κύκλος αυτός να έχει ολοκληρωθεί και έχουμε καταληκτική κάρτα αυτήν εδώ, που είναι η κάρτα που έχει συνδεθεί με τον ψεύτη, με τον κλέφτη, με τον άπιστο και με τον κατ' επιλογήν εργένη επίσης. Παρ' όλα αυτά βέβαια, έτσι, θεωρώ ότι θα γίνουν αποκαλύψεις, θα πιαστεί εδώ, το βλέπετε, πάει να πιαστεί το πόδι του στη θηλιά και πιστεύω ότι θα πιαστεί και θα μάθετε πράγματα για αυτόν τον άνθρωπο και όλο αυτό θεωρώ ότι θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στο να μπορέσετε να κλείσετε αυτόν τον κύκλο του πόνου. Γιατί δεν έχουμε καμία κάρτα η οποία να μας δίνει φως, να μας ανοίγει παράθυρα. Εδώ λοιπόν, έτσι, στο συγκεκριμένο άνοιγμα όπως εξελίχθηκε, θεωρώ ότι το θέμα που σας καίει, τουλάχιστον κάποιους από εσάς, έχει να κάνει με έναν χωρισμό, πολύ δύσκολο, τον οποίο εσείς τον βιώνετε πάρα πολύ δύσκολα, έχετε πονέσει πάρα πολύ, νιώθετε πληγωμένοι, νιώθετε προδομένοι κλπ. Όλα αυτά που έχουμε πει. Η άλλη πλευρά εμφανίζεται έως και αδιάφορη και με 3 κάρτες που αναφέρονται στον κατ' επιλογήν εργένη, εδώ έχουμε έναν ορκισμένο εργένη ή εργένισσα, έτσι. Δεν αλλάζει αυτό, δεν αλλάζει. Για όσα από εσάς αφορά, δεν αλλάζει. Από εκεί και πέρα, για μένα το ευχάριστο είναι ότι θα γίνουν αποκαλύψεις, θα μάθετε πράγματα. Και πιστεύω ότι μέσα από αυτό θα μπορέσετε και να απελευθερωθείτε από αυτήν την τοξικότατη όμως υπόθεση. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, πάμε να δούμε την εξέλιξη στο θέμα που σε καίει. Για να δούμε, τι θα δούμε εδώ. Εδώ, κάρτα βάσης, έχω μια κάρτα που έχει να κάνει με ανταγωνισμό. Πιθανόν λοιπόν, κάποιους από εσάς, αυτό που σας καίει αυτή τη στιγμή είναι να διεκδικήσετε μια θέση,
ίσως εργασίας, που μπορεί να υπάρχουν και άλλοι υποψήφοι, εξού και ο ανταγωνισμός βέβαια εδώ. Φυσικά όχι ότι μπορώ να αποκλείσω και το ερωτικό, δηλαδή κάποιες άλλες, κάποιοι άλλοι, είναι πολύ πιθανόν να θέλετε να διεκδικήσετε κάποιο πρόσωπο ερωτικά, που μπορεί επίσης να το διεκδικούν κι άλλοι αυτό το πρόσωπο. Η κάρτα αυτό που συμβουλεύει είναι το εξής. Αν αφορά επαγγελματικά, έτσι, να ξεχωρίσετε για τις γνώσεις σας, για τις ικανότητές σας, τις δεξιότητές σας, την ακεραιότητα του χαρακτήρα σας. Είναι πάρα πολύ ξεκάθαρο αυτό στην κάρτα τη συγκεκριμένη. Μιλά πάντοτε για τον υγιή ανταγωνισμό. Και ότι με αυτόν τον τρόπο θα μπορέσετε να ξεχωρίσετε και ταυτόχρονα και να πάρετε τη θέση που θέλετε και να δώσετε ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα. Ευγενούς άμυλας. Τώρα, στο ερωτικό κομμάτι, εδώ σηκώνω τα χέρια ψηλά προς το παρόν. Βέβαια, σίγουρα αυτό που λέει η κάρτα είναι ότι με έντιμο τρόπο πρέπει να διεκδικήσετε ό,τι θέλετε να διεκδικήσετε. Εγκράτεια, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Υπομονή και αναμονή και αντιθέσεις. Και λίγο έτσι πεσμένες ενέργειες, δηλαδή όχι εντάσεις, ισορροπία, πολύ πιθανόν και συμβιβασμοί. Ξεκάθαρα βέβαια για κάποιους, για κάποιες από εσάς έχει να κάνει με κάτι ερωτικό, το οποίο προφανώς είστε το τρίτο πρόσωπο ή ο άλλος είναι το τρίτο πρόσωπο. Μάλιστα. Θεωρείτε ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ. Εδώ παίρνουμε μία κατεύθυνση περισσότερο αισθηματική, μπορώ να πω. Θεωρείτε λοιπόν ότι έχει γίνει μεγάλη αδικία προς το πρόσωπό σας από κάποιον άνθρωπο που μπορεί να ανήκει και στο στοιχείο των πεντακτίνων, ζώδιο της γης δηλαδή. Εδώ έχουμε και τη βασίλισσα πεντάκτηνο, που είναι πολύ πιθανό να είστε εσείς αυτή η βασίλισσα πεντάκτηνο. Έχουμε αστρολογική αντιστοιχεία εδώ με το ζώδιο του εγώ καιρό. Έχουμε έντονη την ενέργεια των πεντακτίνων, γιατί στις 6 κάρτες οι 4 είναι πεντάκτηνα. Φαίνεται λοιπόν ότι πιστεύετε πως έχετε αδικηθεί από κάποιον άνθρωπο, ο οποίος δεν είχε και την καλύτερη συμπεριφορά και ότι γενικά είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να κοιτάει τη βολή του, να μην θέλει να χάσει τα κεκτημένα του, όλα αυτά τα θέματα. Προβληματίζεστε, υπάρχει πολύ έντονος προβληματισμός και προσπάθεια να διατηρήσετε έτσι, να κρατήσετε ισορροπίες. Και τις κρατάτε μια χαρά, να ξέρετε. Έχετε τη δύναμη να κρατήσετε μια χαρά τις ισορροπίες και να μπορέσετε να ξεπεράσετε αυτή την ιστορία, γιατί δεν βλέπω κάτι εδώ θετικό. Ναι, το καταλαβαίνω και το σέβομαι απόλυτα το ότι μπορεί να έχετε αδικηθεί από τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Όμως κάτι από αυτά που έχω πει πολλές φορές είναι ότι στη ζωή δικαιωνόμαστε τις περισσότερες φορές όχι από αυτόν που περιμένουμε ότι θα δικαιωθούμε. Όχι από αυτόν δηλαδή που μας έχει αδικήσει, αλλά μπορεί η ζωή να μας στείλει κάποιον άλλον άνθρωπο και μέσα από αυτόν να δικαιωθούμε. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε και λίγο πιο ανοιχτοί
έτσι, λίγο πιο ελαστική στις καταστάσεις. Για να δούμε. Κάτι πάρα πολύ ωραίο έρχεται, θα έχετε μία πάρα πολύ ωραία εξέλιξη σε κάποιο θέμα που ίσως και να ρισκάρετε. Και που να ξέρετε επίσης ότι δεν υπάρχει και απεριόριστος χρόνος, έτσι, δηλαδή κάντε τις κινήσεις σας γρήγορα, μπροστά τη λογική πάντα και να ρισκάρετε τόσο όσο. Όχι τα παίζω όλα για όλα. Και κάτι πάρα πολύ καλό έρχεται, θα πετύχετε, το οποίο θα αλλάξει, θα είναι σαν να γυρίζετε, να ανοίγετε ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Πολύ καλύτερο από τα προηγούμενα. Βλέπω μία πολύ μεγάλη οικονομική ανάσα, ας το πω και έτσι, κάτι πολύ καλό στα οικονομικά σας. Και επίσης βλέπω έναν άνθρωπο που είναι αυτόνομος, για εσάς μιλάω τώρα, αυτόνομος, αυτάρκης, έχετε φτιάξει γύρω σας τον προσωπικό σας χώρο πάρα πολύ ωραίο και νιώθετε πάρα πολύ όμορφα μέσα εκεί, έτσι, το απολαμβάνετε όλο αυτό, το χαίρεστε και πάρα πολύ καλά κάνετε. Μπορεί να πάτε και διακοπές, έτσι, σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο και να πέρασετε πάρα πολύ ωραία επίσης. Να ξέρετε ότι έχετε πάρα πολύ μεγάλες δυνατότητες και ικανότητες. Μπορείτε πραγματικά να πετύχετε ό,τι θέλετε στη ζωή σας, αρκεί να έχετε την πρόθεση. Και μία κατάσταση η οποία μπορεί να σας είναι κάπως έτσι θολή, έτσι ένα ομιχλώδες τοπίο, θα ξεκαθαρίσει. Η αλήθεια θα βγει στο φως. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ ωραίο βέβαια, δεν το συζητάμε. Οπότε, για να δούμε λίγο τι γίνεται εδώ, αναφορικά με τις δικές σας εξελίξεις. Πιστεύω ότι αναφορικά με αυτό το θέμα του ανταγωνισμού, αν αφορά επαγγελματικά και κινηθείτε με σύνεση και με τη λογική και σύντομα, θα έχετε μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη. Γιατί έχετε και τις δυνατότητες και τις ικανότητες και τα πάντα όλα για να πετύχετε. Μία πολύ θετική εξέλιξη επίσης στα οικονομικά. Όσοι ενδιαφέρεστε για κάτι, ο ανταγωνισμός που βγήκε στην κάρτα βάσης αφορά ερωτικά, εδώ δεν έχουμε θετική εξέλιξη. Εντάξει, αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε την εξέλιξη στο θέμα που σε καίει εσένα. Για να δούμε. Μάλιστα. Λοιπόν,
Εδώ έχουμε την κάρτα της ήττας, αγαπημένες και αγαπημένοι, και είναι κάρτα βάσης και δεν θέλω να μου νιώθετε έτσι. Δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι. Όταν δίνουμε μια μάχη, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, όλοι κάτι κερδίζουμε και όλοι κάτι χάνουμε. Πολύ πιθανόν λοιπόν, κάποιοι από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, να νιώθετε έτσι. Η κάρτα λοιπόν σας λέει το εξής, ότι καλό θα είναι να μετρήσετε τις δυνάμεις σας και να δείτε αν πραγματικά με τη λογική σας μπορείτε να κερδίσετε αυτή τη μάχη. Και αν μπορείτε να την κερδίσετε, μαζέψτε τις δυνάμεις σας και φυσικά δώστε τον αγώνα σας να πετύχετε αυτό που θέλετε. Αν όμως με τη λογική σας καταλαβαίνετε ότι δεν, τότε αφήστε το. Δεν είναι όλες οι μάχες στη ζωή μας για να τις κερδίζουμε. Και πρέπει πραγματικά πολύ σοφά να επιλέγουμε τις μάχες που δίνουμε, γιατί η ενέργειά μας είναι πολύτιμη. Γιατί να τις παταλάμε εκεί που δεν αξίζει. Και το δικό σας το άνοιγμα εδώ προς το ερωτικό πηγαίνει, κάποιος έχει φύγει από τη ζωή σας και εσείς δεν το έχετε αποδεχτεί αυτόν το χωρισμό ακόμα, αλλά να ξέρετε ότι και αυτός που έχει φύγει, αυτή που έχει φύγει, σας σκέφτεται πάρα πολύ. Έχει συναισθήματα έτσι πικρίας, απογοήτευσης, τι κρίμα που δεν μπορέσαμε να έχουμε μια θετική εξέλιξη σε αυτή την ιστορία μας. Υπάρχει έντονο και το συναίσθημα της ενοχής και της απογοήτευσης και της πικρίας. Δικαιοσύνη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού. Ναι, το καταλαβαίνω. Θέλετε να δικαιωθείτε. Για να δούμε, θα δικαιωθείτε? Γιατί, όπως το έχω πει και άλλες φορές, η δικαιοσύνη στην Ταρό είναι και αμήλικτη, δηλαδή λέει ξεκάθαρα ό,τι κάνεις λάβεις. Αν δεν έχεις πάρει τις σωστές αποφάσεις, αν δεν έχεις κάνει σωστές επιλογές, αυτό θα εισπράξεις. Για να δούμε. Πω μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε μία εξέλιξη φοβερή και τρομερή, έτσι. Δηλαδή δεν τα πιστεύω αυτά που βλέπουν τα ματάκια μου εδώ. Λοιπόν, έχουμε τους εραστές της Μεγάλης Αρκάνας και δίπλα έχουμε την κάρτα της επανασύνδεσης, αυτό το κοριτσάκι εκεί που κάνει κούνια, γιατί βέβαια η επανασύνδεση δεν αναφέρεται μόνο στα ερωτικά. Αναφέρεται σε οτιδήποτε είναι γνωστό και οικείο και το αναπολούμε. Και σε συνάντηση με παλιούς φίλους, έτσι, με τους γονείς μας που μπορεί να είναι στο χωριό και ούτω κάθεξης. Λοιπόν, τώρα, έχουμε εδώ ξεκινάμε, έχουμε 1, 2, 3 κάρτες, οι μισές κάρτες η Μεγάλη Αρκάνα. Έχω το ζώδιο του Σκορπιού, των Ιχθύων, των Διδύμων, και του Υδροχόου. Μία ιστορία ερωτική που έχει κλείσει ο κύκλος, αλλά δεν έχει κλείσει ο κύκλος, έτσι έχουμε μεγάλη αντίφαση. Υπάρχουν κρυμμένα πράγματα και μυστικά, δεν σας έχουν πει και όλη την αλήθεια. Παρόλα αυτά υπάρχει και πάρα πολύ έντονο πάθος
Και ο άνθρωπος αυτός σκέφτεται πάρα πολύ σοβαρά ότι θέλει να επιστρέψει, ότι θέλει να είστε και πάλι μαζί. Υπάρχει έτσι υπάρχει προβληματισμός έντονος. Δεν ξέρω αν έχουμε να κάνουμε με μία υπόθεση που υπάρχουν πολλά εμπόδια ανάμεσά σας και αν μπαίνουν και ηθικά διλήμματα. Σίγουρα αυτό που θα επικρατήσει πάντως θα είναι η λογική. Τι είναι το λογικό, τι είναι το ηθικό, τι είναι το δίκαιο, το έντιμο κλπ. Και γιατί έχουμε κοινές ενέργειες εδώ του βασιλιά σπαθί με τη δικαιοσύνη. Για να δούμε όμως τι εξέλιξη θα υπάρξει. Βαριές ενέργειες, παιδιά, υπάρχουν. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος αυτός έχει κάποιο πρόβλημα υγείας. Δεν το ξέρω αν έχει κάποιο πρόβλημα υγείας. Και υπάρχουν κάποια θέματα εδώ. Και μία προσπάθεια να βρεθεί μια λύση, σίγουρα. Αλλά έχουμε και θέματα. Για να δούμε. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ, βλέπω ότι για κάποιους από εσάς, για κάποιες, αυτή η σχέση είναι μία μη κοινωνικά αποδεκτή σχέση. Υπάρχει συναίσθημα, σας το λέω σίγουρα, υπάρχει η πρόθεση της επιστροφής, θέλει αυτός ο άνθρωπος να γυρίσει κοντά σας, τα εμπόδια όμως είναι πάρα πολύ μεγάλα ανάμεσά σας. Οποιαδήποτε εξέλιξη υπάρχει θα είναι πάρα πολύ αργή εξέλιξη, μα πάρα πολύ αργή εξέλιξη. Δεν έχετε δηλαδή να περιμένετε κάτι άμεσα σε καμία περίπτωση. Και γενικά δεν έχω και θετικές ενέργειες, παιδιά. Δεν έχω θετικές ενέργειες. Όσον αφορά την εξέλιξη αυτής της ιστορίας. Δεν ξέρω τελικά αν θα δικαιωθείτε. Εγώ όπως το βλέπω εδώ, θεωρώ πως δεν θα δικαιωθείτε από τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Γιατί και εσείς γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια. Ιδιαιτέρως αν υπάρχει γάμος. Εκεί είναι σαν να υψώνεται ένα τείχος, το οποίο είναι απροσπέλαστο. Και όσες προσπάθειες και αν γίνουν, έτσι, γιατί δεν είδα πουθενά πρόθεση να χωρίσει, ας πούμε, αυτός ο άνθρωπος. Βλέπω μόνο τα εμπόδια. Και φυσικά, ξεκάθαρα και σας το έδειξα, βλέπω ότι θέλει να γυρίσει κοντά σας και ότι έχει και συναίσθημα προς εσάς. Αυτό είναι σίγουρο. Αλλά από εκεί και πέρα υπάρχει και μία ανοριμότητα. Υπάρχει ίσως και μία αδυναμία διαχείρισης της κατάστασης και βεβαίως όλο αυτό σίγουρα δεν είναι στην παρούσα φάση να γίνει αυτό που επιθυμείτε, να δικαιωθείτε δηλαδή. Αυτό εγώ καταλαβαίνω, άρα δεν έχουμε μια θετική εξέλιξη. Δεν αποκλείω βέβαια καθόλου να ξέρετε το ενδεχόμενο να έχετε επικοινωνία, έτσι, να επικοινωνήσει μαζί σας ή να σας στείλει ένα μήνυμα, εντάξει, κάτι τέτοιο. Αλλά
μία εξέλιξη αυτήν που πιθανότατα εσείς επιθυμείτε, δεν μπορώ να σας πω ότι τη βλέπω. Τουλάχιστον όχι αυτή τη φορά, έτσι. Δεν ξέρω, κάποια άλλη φορά μπορεί να δούμε κάτι διαφορετικό. Μπορεί να έχουν πάρθει κάποιες άλλες αποφάσεις, να έχει γίνει κάτι άλλο, να έχει μεσολαβήσει. Αυτή τη στιγμή πάντως δεν υπάρχει θετική εξέλιξη σε αυτή την υπόθεση. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.